Τώρα πρόκειται να δείξουμε πώς δημιουργούμε μια επιπλέον σελίδα, μια δεύτερη σελίδα για το wiki μας. Πηγαίνουμε εδώ στην πάνω γραμμή και πατάμε αυτό που λέει New Page. Παρουσιάζεται μια φόρμα στην οποία μας ζητάει να βάλουμε το όνομα της δεύτερης σελίδας. Ας το ονομάσουμε δεύτερη σελίδα. Πηγαίνουμε στο κάτω μέρος και πατάμε Create New Page. Όπως βλέπετε η σελίδα φτιάχτηκε. Μπορούμε να γράψουμε κάτι και πατώντας Save έχουμε τη σελίδα μας, η οποία λέγεται το Wiki της τεχνολογίας δεύτερη σελίδα και εδώ πέρα γράφει «Γεια σας». Θέλουμε τώρα να βάλουμε έναν υπερσύνδεσμο, ένα link όπως λέγεται, στη σελίδα μας αυτή. Πρώτα απ' όλα, όπως είπαμε και πριν, πατάμε το Edit, ώστε να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε τη σελίδα και ας πούμε τον υπερσύνδεσμο το θέλουμε σε αυτήν εδώ τη θέση. Θέλουμε να γράφει, παραδείγματος χάρη, YouTube. Επιλέγουμε αυτό που μόλις γράψαμε και πιέζουμε εδώ το κουμπί που λέει Insert Edit Link. Δημιουργείται αυτή η φόρμα. Πηγαίνουμε εδώ που του λέμε ότι θα του βάλουμε ένα URL και εδώ που μας ζητάει το URL γράφουμε youtube.com. Πατάμε OK και βλέπουμε ότι εδώ έχουμε τη λέξη που είχαμε γράψει πριν υπογραμμισμένη. Αυτό σημαίνει ότι όταν αυτή τη λέξη την πατήσουμε θα μας πάει στο YouTube. Πιέζουμε Save για να μπουν οι αλλαγές στη σελίδα μας και βλέπουμε ότι υπάρχει εδώ πέρα το YouTube υπογραμμισμένο. Το πιέζουμε για να δούμε αν δουλεύει και πραγματικά μας πήγε στο YouTube. Το επόμενο βήμα είναι να ενσωματώσουμε ένα βίντεο από το YouTube, παραδείγματος χάρη αυτό που ήδη έχουμε φτιάξει, το Technoschool κατασκευή του Wiki, να το ενσωματώσουμε στο δικό μας Wiki. Για να το κάνουμε αυτό, παρατηρούμε εδώ, γράφει το YouTube Embed, να ενσωματωθεί δηλαδή το βίντεο αυτό. Κάνουμε διπλό κλικ σε αυτό το κουτάκι και επιλέγεται όλος αυτός ο κώδικας. Στη συνέχεια πατάμε Αντιγραφή με δεξί κλικ. Πηγαίνουμε στο site μας που έχουμε μπει στη σελίδα τη δεύτερη, που κάνουμε edit στη σελίδα τη δεύτερη. Πηγαίνουμε στο σημείο που μας ενδιαφέρει για να το βάλουμε. Πριν το κάνουμε αυτό όμως, πιέζουμε αυτό το κουμπί εδώ, που λέει Source. Βλέπουμε τη σελίδα σε μορφή κώδικα. Εμάς αυτό δεν πρόκειται να μας ενδιαφέρει και να μας απασχολεί, μας χρησιμεύει όμως όταν χρειάζεται να βάλουμε το βίντεο. Πηγαίνουμε λοιπόν σε αυτή τη θέση που θα βάλουμε το βίντεο, πατάμε δεξί κλικ και πατάμε επικόλληση. Μπαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου. Ξαναπατάμε το Source και μετά πατάμε Save. Αυτή είναι η δεύτερη σελίδα μας. Και βλέπετε εδώ έχει ενσωματωθεί το βιντεάκι. Μπορούμε να πατήσουμε το Play και το βιντεάκι μας αρχίζει να παίζει κανονικά. Θα δείξουμε εδώ πώς δημιουργούμε ένα wiki. Το τελευταίο βήμα είναι να δούμε πώς θα τη δούμε αυτή τη δεύτερη σελίδα που φτιάξαμε. Στο κάτω μέρος του wiki μας βρίσκεται αυτό εδώ που λέει Show All Pages. Αν το πατήσουμε, βλέπουμε τις σελίδες. Αυτή που φτιάξαμε εμείς είναι αυτή εδώ, η δεύτερη σελίδα. Υπάρχει όμως και ένας άλλος τρόπος καλύτερος. Επιστρέφουμε στην πρώτη σελίδα. Εδώ βλέπετε υπάρχει ένα sidebar. Και εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε τους τίτλους από τις άλλες μας σελίδες. Πατάμε εδώ Edit. Και γράφουμε εδώ δεύτερη σελίδα. Το επιλέγουμε. Πηγαίνουμε στο σύνδεσμο. Ξέρουμε ότι είναι μια σελίδα του Wiki. Πιέζουμε εδώ και επιλέγουμε τη δεύτερη σελίδα. Πατάμε OK και Save.
Εδώ μας βγάζει ένα προειδοποιητικό μήνυμα που δεν μας αφορά. Επιστρέφουμε στην πρώτη μας σελίδα με το Home. Και τώρα εδώ δεξιά, στο Sidebar, έχουμε τη δεύτερη σελίδα μας. Το πιέζουμε και μας πάει στη δεύτερη σελίδα. Ορίστε. Εύκολο δεν ήταν?